Άλλο ένα αγαπημένο βιβλίο είναι αυτό του Χορχέ Μπουκάη. Να σου πω μια ιστορία. Πάμε λοιπόν να σας πω μια ιστορία που με έβαλε σε αρκετές σκέψεις. Με έβαλε στη σκέψη του να αποφασίσω αν θέλω να ζω για μένα ή αν θέλω να συνεχίσω να ζω για τη γνώμη του κόσμου. Λέει λοιπόν: «Αυτό το παραμύθι είναι για εσένα, Νταμιάν», συνέχισε ο χοντρός. «Όσο δεν έχεις συνείδηση της εξάρτησής σου από το βλέμμα των άλλων, ζεις τρέμοντας πως μπορεί να σε εγκαταλείψουν. Και όπως όλοι μας, έμαθες να φοβάσαι γι' αυτό. Και το κόστος για να μην φοβάσαι είναι να υπακούς, να είσαι αυτό που οι άλλοι, εκείνοι που τόσο μας αγαπούν, μας πιέζουν να γίνουμε, μας πιέζουν να κάνουμε.